Αγαπητοί φίλοι, γεια σας! Είμαι ο Ευκάλυπτος. Βρίσκομαι εδώ για πολλούς αιώνες και καλωσορίζω τους επισκέπτες του κάστρου της Αγίας Μαύρας. Λατρεύω το νερό. Λατρεύω και το φως. Απλώνω τα τεμπέλικα κλαδιά μου στον ήλιο για να ζεσταθούν, ισιώνω τη λιγερή κορμοστασιά μου και προσπαθώ να φτάσω ακόμα πιο ψηλά. Τα πράσινά μου φύλλα αμέσως μετά το ρίχνω στη φωτοσύνθεση. Τα φύλλα μου είναι θαύμα σχεδίου και περιέχουν πολύτιμο έλαιο. Γέρνουν σαν άψυχα δάχτυλα δύναμου χεριού με τις άκρες τους στραμμένες στη ρίζα μου. Χαρίζουν στον άνθρωπο το ευκαλυπτέλαιο που έχει δυνατό, αναζωογονητικό άρωμα. Χρησιμοποιείται στα αρώματα, στα σαπούνια, στα φάρμακα, στη σαχαροπλαστική. Και οι φίλοι μου οι ευκάλυπτοι κάνουν ακριβώς το ίδιο. Είναι βέβαια στην άλλη μεριά του κάστρου και έτσι νιώθω μοναξιά. Γι' αυτό και χαίρομαι όταν βλέπω τους επισκέπτες του κάστρου. Οι άνθρωποι που μας επισκέπτονται για να χαρούν τη σκιά μας και τη δροσιά μας, αφήνουν πολλές φορές τα σκουπίδια τους φεύγοντας. Αυτό πολύ με στενοχωρεί και εμένα και τα άλλα είδη φυτών, ζώων και πουλιών που βρίσκουν καταφύγιο στη λιμνοθάλασσα, εδώ δίπλα μου. Ώρα όμως τώρα να σταματήσω τη φλιαρία. Ήρθε η στιγμή εγώ, ένας αιωνόβιος ευκάλυπτος, ως αρχηγός αυτής της φυτοκοινωνίας, να σας προσκαλέσω στο κονάκι μας. Ελάτε να περπατήσετε πάνω στο μαλακό χαλί των φύλλων και λουλουδιών που έχει στρώσει η φύση στο ομαλό έδαφος. Περιπλανηθείτε μέσα στο κάστρο και απολαύστε την αρμονία των χρωμάτων. Μυρίστε τα αρώματα των λουλουδιών και υποσχεθείτε ότι θα με προστατέψετε. Το χρωστάτε στους γιους και στις κόρες σας. Αντίο σας τώρα και μη χανόμαστε.